Γεια σας, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Δέχομαι την παραγγελία σας, αποστολή σε όλες τις χώρες. Είναι σε χαρτί Α3 και Α4. Όποιος θέλει να μου στείλει μήνυμα, θα στείλω με courier να δείξω μερικά έργα που έχω εδώ. Ο Άγιος Νεκτάριος, ο Κύριος, ο Χριστός μας, η Παναγία με τον Χριστό. Αυτό το έργο μου αρέσει πάρα πολύ. Και έχουμε ο Άγιος Νεκτάριος. Να σας δείξω μερικά έργα. Και αυτή είναι ωραία. Δεν τελείωσε ακόμα. Εδώ δεν τελείωσε. Α4 είναι σε καλό χαρτί, έτσι. Έχει καλή ποιότητα. Δόξα τω Θεώ. Εδώ ο Άγιος Ιωάννης, ο Χριστός μας. Κάνω και προσωπογραφία. Να σας δείξω και προσωπογραφία εννοώ. Μπορείτε να μου στείλετε. Λοιπόν, να σας δείξω και άλλα έργα. Αυτά, παιδιά, όποιος θέλει να μου στείλει μήνυμα, στο προσωπικό να σας στείλω και το WhatsApp, το αριθμό μου θα στείλω. Εδώ στην Ελλάδα είναι εύκολο να στείλω με courier. Σας ευχαριστώ πολύ από την υποστήριξή σας. Αμήν. Να είστε καλά πάντα. Γεια σας.